Αν δεν γνωρίζεις τι είναι η τεχνολογία ουστικής αγωγημότητας, σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσουμε ακριβώς αυτό, έχοντας αυτά τα ακουστικά της Longstorm, τα οποία είναι για σένα που είσαι του τρεξίματος, της κολύμβησης, αλλά μπορεί και όχι και να σου αρέσουν τα ασύρματα ακουστικά με ιδιαίτερη τεχνολογία. Πάμε όμως να κάνουμε το unboxing για να πούμε περισσότερες λεπτομέρειες για το τι έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας. Σε μια πάρα πολύ ωραία συσκευασία, η οποία μας λέει ότι έχει βάση το κολύμπι, θέλει να τονίσει ότι είναι αδιάβροχα, παιδιά, μέχρι και κάτω από το νερό IPX8. Πάμε όμως να δούμε σιγά σιγά τι έχουμε μέσα στην συσκευασία μας. Έχουμε τα ακουστικά, τα οποία θα τα αφήσω να τα δούμε μετά. Να δούμε πρώτα τα υπόλοιπα, τα βγάζω εδώ πέρα στην άκρη. Έχουμε το καλώδιο φόρτισης τους, έχουν δικό τους καλώδιο φόρτισης. Έχουμε ένα ζευγάρι ασπίδες για εσάς που θα κάνετε κολύμβηση και θα χρησιμοποιήσετε κατευθείαν στην πισίνα, στη θάλασσα ή οπουδήποτε. Και τα βιβλιαράκια, τα user manual εδώ πέρα, που καλό είναι να τα κρατάμε αυτά, παιδιά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις πότε θα σου χρησιμεύσουν. Ας δούμε όμως εξωτερικά τα ακουστικά. Βλέπετε ενώνονται με πίσω μέρος εδώ πέρα που αγκαλιάζει, ας πούμε, το κεφάλι. Έχουμε αρκετή ελαστικότητα, είναι ελαφριά σε μέγεθος, πράγμα που σίγουρα θα βολεύουν και δεν θα κουράζουν να τα φοράτε. Βλέπουμε εδώ πέρα Longstorm, είναι ένα μάτ ωραίο φινίρισμα. Στο μέσα μέρος έχουμε το σημείο της φόρτισης και εδώ είναι από όπου θα παράγεται ο ήχος, ο οποίος ήχος δεν παράγεται μέσω ηχείου. Αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα, παιδιά, παράγει ηχητικά κύματα δονήσης, τα οποία ακουμπούν στο κόκαλο μπροστά από το αυτί μας και μεταδίδουν τον ήχο σε εμάς. Σας φαίνεται πολύ παράξενο, παιδιά, αλλά είναι τόσο αποτελεσματικό. Είναι όπως φοράς ακουστικά, δεν το καταλαβαίνεις καθόλου την διαφορά. Ακούς κανονικότατα τον ήχο. Όπως είπαμε και πριν, τα συγκεκριμένα είναι αδιάβροχα IPX8 και ιδανικά για κολύμβη, γιατί μπορούν να λειτουργήσουν και κάτω από το νερό. Επίσης, επειδή κάτω από το νερό λογικό είναι να μην πιάνει το Bluetooth για να ακούμε τη μουσική μας, έχουν ενσωματωμένη μνήμη 32 GB, όπου μπορείς να περάσεις εσύ τα τραγούδια σου και να έχεις τις αγαπημένες σου λίστες μουσικής χωρίς να εξαρτάσαι από το κινητό σου. Η μπαταρία τους διαρκεί κάπου 10 με 11 ώρες και είναι ιδανικά για κυρίως, ας πούμε, αυτούς που κάνουν αθλητικές δραστηριότητες, πεζοπορίες, πέρα από την κολύμβηση, έτσι, ποδηλασία, και βοηθούν στο να έχουν ανοιχτά τα αυτιά τους για να μπορούν να ακούνε και τι γίνεται γύρω τους. Σκέψου να είσαι σε μια πεζοπορία στο βουνό, σίγουρα θέλεις να έχεις ελεύθερα τα αυτιά σου, να μπορείς να ακούσεις κάποιον κίνδυνο που μπορεί να σου προκύψει. Εννοείται, παιδιά, πως τα συγκεκριμένα διαθέτουν και μικρόφωνο, μπορείς να κάνεις κανονικά και τις κλήσεις σου αν σε πάρει κάποιο τηλέφωνο, όπως με κάποιο οποιοδήποτε συνηθισμένο ακουστικό. Όπως βλέπετε, στα αυτιά μου κάθονται πάρα πολύ ωραία και από εδώ εγώ μπορώ και ακούω τι γίνεται γύρω μου. Είτε είμαι έξω και τρέχω, είτε οπουδήποτε, μέσω δονήσεων ακουμπώντας το αυτί ακούω κανονικά τον ήχο μου και μπορώ να τα έχω και στην κολύμβηση και κάτω από το νερό. Προφανώς εκεί δεν χρειάζεται να είσαι με το Bluetooth συνδεδεμένος, αλλά μπορείτε να έχετε στην ενσωματωμένη μνήμη μέσα 32 GB, να έχετε τα αγαπημένα σας τραγούδια και να τα ακούτε. Και γενικά όμως, εσείς πώς τα βλέπετε, έχουν πάρα πολύ ωραίο design, κάθονται πολύ βολικά πάνω στο κεφάλι. Ελπίζω να σας κατατόπισα σχετικά με την ουστική αγωγημότητα σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας έλυσα όλες τις απορίες σχετικά με τα συγκεκριμένα ακουστικά της Longstorm. Αν έψαχνες κάτι παρόμοιο, μην ψάχνεις άλλο, στα βρήκα εγώ.